Με αφορμή τον εορτασμό της ημέρας της Ευρώπης και εν μέσω της οικονομικής κρίσης που μαστίζει την Ευρώπη και κατ' επέκταση την Κύπρο, οι νέοι της Κύπρου εκφράζουν τους προβληματισμούς τους, τις ανησυχίες τους και προτείνουν λύσεις στα προβλήματα. Φυσικά και έχουμε ωφεληθεί από την ένταξη μας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, μόνο και μόνο από το ενιαίο νόμισμα πλέον, από το ευρώ, που μας παρέχει τη δυνατότητα για μια ευκολότερη διακίνηση μέσα στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Πέραν της οικονομίας, ναι, ανοίχτηκαν περισσότερο οι νέοι, μπορούν να σπουδάσουν σε διάφορες χώρες ή ακόμα και να σκεφτεί το γεγονός να επενδύσει σε μια άλλη χώρα. Τα αρνητικά ήταν ότι μπήκαν ανεξέλεκτα αρκετοί αλλοδαποί στη χώρα, που αυτόν κόστισε στους νέους ώστε να χάσουν κάποιες δουλειές. Διφορούμενο το ερώτημα, γιατί όταν μπήκαμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση ευελπιστούσαμε ότι θα ήταν ένας εύκολος τρόπος για να επιλύσουμε το κυπριακό, το εθνικό μας πρόβλημα. Ευρωπαίος όντως νιώθω. Το θέμα είναι, μπορεί να νιώθω λιγότερο πολίτης της Ευρώπης πλέον, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά την ειδικότητα του Ευρωπαίου ούτε να την κερδίσω, μπορώ ούτε να τη χάσω. Γεννιέμαι έτσι. Είναι λίγο δύσκολο να νιώθω περήφανος ως Ευρωπαίος, αλλά μπορώ να αλλάξω πράγματα και μπορώ να είμαι περήφανος στο μέλλον διεκδικώντας ως Ευρωπαίος. Καθόλου. Είμαι Κυπρέος, όπως ήμουν και πριν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Νιώθω πάρα πολλά Ευρωπαία, γιατί και μέσα από τα ευρωπαϊκά προγράμματα, το Erasmus, ξέρω εγώ πώς συμμετείχα, γνώρισα κόσμο που όλη την Ευρώπη. Ως νέος νιώθεις ότι έχεις πρόσβαση στους θεσμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Σίγουρα δεν έχω. Αν και πιστεύω ότι πρέπει να έχω, απλώς δεν είμαι πληροφορημένος. Δυστυχώς όχι. Όχι πως οι νέοι δεν έχουν φωνή στην Ευρώπη, αλλά στην Κύπρο δεν έχουμε αναπτυγμένο ακόμα την ευρωπαϊκή μας ταυτότητα. Νομίζεις ότι τα κέντρα λήψεων αποφάσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης λαμβάνουν υπόψη τους τα προβλήματα και τις ανησυχίες των νέων? Με κάποιον τρόπο υποθηκεύουν τα όνειρα των νέων. Παραδείγματος χάρη, προσπαθούν να εμπορευματοποιήσουν την παιδεία μέσω διάφορων μέτρων. Κοιτάξτε, για να είμαστε ειλικρινείς, τώρα αν είσαι Γερμανός νέος ή Ολλανδός νέος, πιστεύω να κοστίσει καλύτερα από ότι αν είσαι Κυπρέος νέος ή Μαλτέζος νέος. Οι νέοι της Ευρώπης είμαστε η συνέχεια της Ευρώπης. Ας πούμε, μας λάβουν εμάς υπόψη τις ανάγκες μας, πώς μπορεί να προχωρήσει η Ευρώπη, σαν θεσμός. Γνωρίζεις κάποια μέσα με τα οποία θα μπορούσες να μεταφέρεις την άποψή σου στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ναι, από ό,τι ξέρω υπάρχει η Βουλή των Εφήβων. Επίσης, μέσω διαφόρων οργανώσεων που έχουμε ως μαθητές, μπορεί να εισακουστεί η άποψή μας. Βέβαια, κατά πόσο λαμβάνεται υπόψη δεν γνωρίζω. Μέσα από το διαδίκτυο, από διάφορα φόρουμ. Έχουν κάπως αναπτυχθεί κάποια προγράμματα μέσα από τον Οργανισμό Νεολαίας, τα οποία έχουμε τη δυνατότητα όλοι να λαμβάνουμε μέρος. Ή μέσω διάφορων άλλων παρατάξεων, γενικότερα κοινωνικών παρατάξεων που είναι συνδεδεμένες με διάφορα κόμματα, τα οποία κόμματα έχουν πρόσβαση στα ευρωπαϊκά τεκτενόμενα και δρόμενα. Τότε ναι, μπορεί φυσικά να εισακουστεί η φωνή των νέων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Πιστεύετε πως η φωνή των νέων σήμερα μπορεί να εισακουστεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ακούγεται η φωνή των νέων, αφού γίνονται συνέδρια και λαμβάνουν μέρος μόνο νέα άτομα. Νομίζω πως όχι, δεν εισακούγονται καθόλου, απλά καταγράφονται κάπου. Και νιώθω ότι να ακουστούμε για το οικονομικό, αλλά για άλλα πράγματα δεν το νομίζω. Και μικρές χώρες σαν η Μάλτα, σαν η Εστονία, σαν η Κύπρο λαμβάνουν τις υπόψη. Βέβαια, εντάξει, η Κύπρος είναι πιο μικρή και ίσως συχνά να πέφτει θύμα, αλλά νομίζω ότι μπορεί να ακουστεί, αρκεί εμείς να προσπαθήσουμε. Πώς πιστεύεις ότι θα επηρεάσουν τους νέους της Κύπρου οι πρόσφατες αποφάσεις του Eurogroup? Είναι τεράστια απογοήτευση. Δεν ξέρω αν θέλω να πάω να σπουδάσω, ξέρω ότι το αποτέλεσμα θα είναι να έρθω πίσω, να μην βρω δουλειά. Πολλοί νέοι θα μεταναστεύσουν. Ναι, βασικά πολλά όνειρα είναι να καταστραφούν. Πρώτα απ' όλα, ήδη αρχίσαν και επηρεάζουν μας ψυχολογικά και το πράγμα φαίνεται παντού. Και σιγά σιγά το ψυχολογικό επηρεάζει αλυσίδωτα και κάποιους άλλους τομείς και στο θέμα της συμπεριφοράς. Δεν είναι τόσο απλά πράγματα. Κρύβονται, πιστεύω, πολλά και ανησυχητικά πράγματα πίσω από τις αποφάσεις του Eurogroup. Π.χ. μπορεί και η λύση μας με το Κυπριακό να είναι ένα από τις ανησυχίες των νέων. Πιστεύεις ότι τα μέτρα λιτότητας που πάρθηκαν θα επηρεάσουν θετικά ή αρνητικά το μέλλον των νέων της Ευρώπης? Σίγουρα κάποιες περιστολές δαπανών και όλα αυτά πρέπει να γίνουν, αλλά αυτή η λιτότητα πρέπει να είναι ελεγχόμενη. Εγώ με τις άποψεις ότι μόνο μέσα από την ανάπτυξη, να επενδύουμε περισσότερα στην ανάπτυξη, ίσως είχαμε πολύ πιο γρήγορα τα αποτελέσματα που ίσως φέρει στο μέλλον η λιτότητα. Η ανεργία αυξάνεται, πλήττονται κυρίως οι νέοι
δεν θα μπορέσουν να υπάρξουν επενδύσεις. Οι όποιες επενδύσεις μπορούν να υπάρξουν, αυτές ίσως είναι από το εξωτερικό, που θα προκειμένου να εκμεταλλευτούν την οικονομική εξαθλίωση κατά κάποιον τρόπο των Κυπρίων. Ίσως τρέξουν να επενδύσουν εδώ, αν και το οικονομικό περιβάλλον δεν είναι τόσο ασφαλές, νομίζω, έτσι ώστε να τους δώσουν αυτόν το ρέθισμα στο να έρθουν στην Κύπρο. Όμως όταν υπάρξει θέληση για συνεργασία, ομαδικά προγράμματα, συμμετοχικότητα σε διάφορες δραστηριότητες, μέσω διαφορών κονδυλίων που προωθούνται μέσω της Ευρωπαϊκής Ένωσης, σαφώς δεν είναι δυνατόν να πέσουμε κι άλλον οικονομικά. Οι προτεραιότητες των νέων ήταν να τελειώσω τα μαθητικά χρόνια, όσοι έχουμε στρατιωτικό, να τελειώσω στρατιωτικό, να προχωρήσουμε στις σπουδές μας και μετά να έρθουμε να βρούμε μια θέση εργασίας. Παγιά ήταν αυτονόητο. Μετά ουσιαστικά την θέση εργασίας, εξασφάλιση της θέσης εργασίας, προχωρούν και η ανάπτυξη προσωπικής του ζωή, η οικογένεια και όλα αυτά. Νομίζω αυτές οι προτεραιότητες, αν υπήρχαν παγιά, πλέον δεν υπάρχουν. Οι νέοι έχουν στόχο να βρουν μια εργασία, ό,τι και αν είναι αυτό, τουλάχιστον γιατί βλέπουν να μπορέσουν να απαλύνουν και λίγο τους γονείς τους και όλα αυτά. Γνωρίζετε αν υπάρχουν ευρωπαϊκά προγράμματα τα οποία απευθύνονται στους νέους? Όχι. Υπάρχουν πάρα πολλά, τα οποία μπορείς να βρεις στο κυβερνητικό site, φαντάζομαι. Ευρωπαϊκά προγράμματα υπάρχουν που βοηθούν τους νέους σε κάποιες πλευρές, αλλά δεν νομίζω ότι μέσω των προγραμμάτων μπορούν να τους βελτιώσουν τόσο σοβαρές καταστάσεις όπως είναι η ανεργία που αντιμετωπίζουμε εμείς σήμερα. Αλλά ναι, εν καλό που υπάρχουν για άλλους τομείς. Ενώ ας πούμε στο να γνωρίζουμε κόσμο, να γνωρίζουμε άλλους τρόπους ζωής, να ερχόμαστε σε επαφή με άλλες χώρες. Γνωρίζω τα προγράμματα Erasmus, το Erasmus Studies, το Placement, Erasmus Mundus, το EVS, τον Da Vinci, αλλά μπορώ να πω ότι όσα προγράμματα έμαθα, τα έμαθα τυχαία. Για το Erasmus ενημερώθηκα μέσα από το Πανεπιστήμιο. Λοιπόν, εκείνο που πρέπει να κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση είναι πρώτον είναι να ενισχύσει προγράμματα για απασχόληση ανέργων και τα συναφή και δεύτερον να βοηθήσει τις επιχειρήσεις να μπορέσουν από μόνες τους να διατηρήσουν τις θέσεις εργασίας και σιγά σιγά να μπορέσουν να αναπτύξουν και άλλες θέσεις εργασίας με στόχο να μειωθεί η ανεργία. Πιστεύω ότι θα έπρεπε να υπάρχει έναν αντίστοιχο Ευρωκοινοβούλιο με τους νέους, το οποίο θα μπορούσαν να κάθονται νέοι ηλικίας 25 παράδειγμα με 35, η οποία είναι και η ηλικία η οποία επηρεάζεται άμεσα αυτή τη στιγμή. Να εντάξουν προγράμματα κατάρτισης, επαγγελματικής κατάρτισης στα σχολεία, στα λύκεια κυρίως και στις τεχνικές σχολές και στα πανεπιστήμια. Θα ήθελα να δω βελτίωση των ευρωπαϊκών προγραμμάτων, περισσότερη προώθηση τόσο από την Ευρώπη όσο και από την Κύπρο. Αυτό που θα ήθελα εγώ προσωπικά να δω από την Ευρωπαϊκή Ένωση είναι να γίνονται πράξη αυτά που υποσχέθηκαν. Ούτως ώστε να ξεκινήσει η πραγματική ανάπτυξη και όχι μόνο στα χαρτιά. Δηλαδή. Πιστεύουμε ότι μπορεί να αλλάξει κάτι έτσι όπως έγιναν τα πράγματα. Οπότε... Με κάποιον τρόπο να προσπαθήσουν να δώσουν σε εμάς τους νέους παραπάνω ευκαιρίες. Ας πούμε να απαιτήσει παραπάνω σε δουλειές να προσλαμβάνονται νέοι. Οι θέσεις εργασίας πανευρωπαϊκά και παγκόσμια, αν το πάρουμε, είναι ότι χρειάζομαστε εμπειρία. Οπότε είναι καλό το πράγμα να το δήλωνε η Ευρωπαϊκή Ένωση, που κάτι πιο μεγάλο, κάτι πιο γενικό, και να μπορέσει να βοηθήσει όλους τους νέους. Θέλω να δω μια πιο ενεργή νεολαία, μια πιο ανθρώπινη Ευρωπαϊκή Ένωση, γιατί πραγματικά έχουμε το ανάγκη. Να παίρνονται αποφάσεις που να είναι πιο κοντά στους νέους. Να βλέπουμε πιο καθαρά τα πράγματα. Να μην έχουμε την άποψη πως οτιδήποτε ξένο στην Κύπρο είναι εχθρός της Κύπρου. Αλλά θα ήθελα να δω περισσότερη αξιοκρατία μέσα στο κράτος μας. Οπότε μια καλή ευκαιρία θα ήταν η Ευρωπαϊκή Ένωση να στείλει δικούς της εκπροσώπους, ούτως ώστε να ελέγχουν περισσότερο τουλάχιστον τις πιο αναγνωρίσιμες εταιρείες, οργανισμούς. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να αναλογιστούμε τις ευθύνες που έχει ο καθένας μας. Πρέπει να καταλάβουμε όλοι ότι αν δεν εφαρμόσεις αυτά τα οποία σου λένε, στο τέλος δεν θα έχεις το δικαίωμα να απαιτήσεις αλλαγές αν αυτό που ήδη εφαρμόζουν δεν πετύχει στην τελική. Εγώ αυτό που προσπαθώ πάντα να κάνω είναι μέσω του εθελοντισμού να βοηθήσω τους υπόλοιπους συνανθρώπους μου. Να ενημερωνόμαστε για να είμαστε ενεργοί σε διάφορες δραστηριότητες, γιατί ευκαιρίες υπάρχουν αν το ψάξουμε και αν ήδη το επιδιώκουμε. Θα ήθελες να δώσεις κάποιο μήνυμα στους νέους της Κύπρου και της Ευρώπης? Κάθε μέρα πρέπει να προσπαθούμε για το καλύτερο για μας και για τους γύρω μας. Θέλουμε να αλλάξουμε, θέλουμε να συμμετέχουμε. Αυτό που έκανα δεν φταίνει οι Ευρωπαίοι, γιατί εμείς
μπήκαμε στο μηχανισμό στήριξη. Δεν φταίνουν οι Ευρωπαίοι γιατί ήθελαν να στηρίξουν σε εισαγωγικά την Κύπρο, αν μπορεί αυτό να ονομαστεί στήριξη. Αυτοί που φταίμε είναι εμείς. Να έχουν πιο πολύ αυτοπεποίθηση οι νέοι, να αξιοποιούν τις ευκαιρίες που παρουσιάζονται. Και να προσπαθήσουμε να στείλουμε το μήνυμα σε όλους πως δείτε μας κάπως διαφορετικά. Δεν αξίζουμε τέτοιας αντιμετώπισης.